Άκουσα πως κάτι αναζητάς, πως κάτι ψάχνεις. Ναι, η επιθυμία σου με κάλεσε και είμαι εδώ για σένα. Λοιπόν, άσε με να μαντέψω. Είσαι εκπαιδευτικός και θέλεις να κάνεις το μάθημά σου πιο ενδιαφέρον και καινοτόμο. Όχι. Είσαι, είσαι φοιτητής και μελλοντικός εκπαιδευτικός και θέλεις απεγνωσμένα έναν τρόπο για να μαθαίνεις πιο στοχευμένα και δημιουργικά και στη συνέχεια να το περάσεις αυτό στη σχολική σου τάξη. Ούτε αυτό. Λοιπόν, είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος ενδιαφέρεται για τον κόσμο της εκπαίδευσης, για τη δημιουργικότητα, για την καινοτομία, για αυτό το φρέσκο αέρα που πνέει μέσα στις σχολικές αίθουσες. Αν είσαι κάτι από όλα αυτά, τότε η θέση σου βρίσκεται εδώ. Αυτό που ψάχνεις είναι εδώ. Μείνε σε αυτό το βίντεο λοιπόν για να δεις πώς θα ξεκλειδώσεις έναν κόσμο λίγο ιδιαίτερο, λίγο μαγικό και συνάμα περιπετειώδη. Θέλω να σας καλωσορίσω σε ένα ταξίδι λίγο διαφορετικό από αυτά που έχετε συνηθίσει. Ένα ταξίδι στον κόσμο της εκπαίδευσης. Ένα ταξίδι στις θεωρίες και στα μοντέλα της μάθησης και της διδασκαλίας. Δεν είναι μόνο για εκπαιδευτικούς αυτή η πολύ όμορφη διαδρομή, είναι για όλους όσοι ενδιαφέρονται θερμά για αυτό το γνωστικό αντικείμενο, για αυτό τον πολύ όμορφο χώρο της γνώσης και της εκπαίδευσης. Ωστόσο, ποια είμαι εγώ που τα λέω όλα αυτά? Ονομάζομαι Δήμητρα Σωτηρίου και είμαι καθηγήτρια φιλόλογος. Το ακαδημαϊκό μου ενδιαφέρον σχετίζεται με τη φιλολογία και την επιστήμη των παιδαγωγικών. Εκεί δραστηριοποιούμε και όλα όσα έχω μάθει θέλω σαφώς να τα μεταδώσω και σε εσάς. Όχι απλά να σας παραθέσω πληροφορίες τη μία δίπλα στην άλλη, σαφώς ποτέ δεν θα έκανα κάτι τέτοιο. Θέλω να σας βοηθήσω να εξερευνήσετε εσείς αυτούς τους άγνωστους μέχρι τώρα ίσως δρόμους και να φτάσετε μόνοι σας με τη δική μου βοήθεια και υποστήριξη στην πηγή της γνώσης. Ειδικότερα σε αυτό το σεμινάριο θα γνωρίσουμε τεχνικές μάθησης και διδασκαλίας. Ποια είναι αυτά τα μέσα που έχει στη διάθεσή του εκπαιδευτικός, υλικά ή άειλα, τα φέρνει μέσα στη σχολική τάξη και βοηθάει τους μαθητές να μαθαίνουν καλύτερα, να ανακαλύπτουν, όπως θα ανακαλύψετε και εσείς, μόνοι σας τη νέα γνώση. Μόνοι τους θα ανακαλύψουν τη νέα γνώση οι μαθητές και τότε θα γίνει κτήμα τους. Ο εκπαιδευτικός ίσως να μην είναι η μοναδική αυθεντική πηγή, ίσως να αποτελεί και αυτό το κλειδί στα χέρια των μαθητών για να ανακαλύψουν ένα καινούριο κόσμο, να εξερευνήσουν τα άδυτα του δικού τους εαυτού. Και το πρόγραμμα αυτό καλείται να καλύψει. Μέσα από αυτό το πρόγραμμα όλοι εσείς θα αποκτήσετε γνώσεις και δεξιότητες. Κυρίως δεξιότητες, γιατί μέσω αυτών θα εφαρμόσετε τις γνώσεις. Δεν αρκούν μόνο γνώσεις ή μόνο δεξιότητες, λοιπόν, η σχέση είναι αμφίδρομη. Θα μάθετε πώς η διδασκαλία σας μπορεί να γίνει καινοτόμα, να αποκτήσει περισσότερο ενδιαφέρον και πώς η μάθηση μπορεί να είναι στοχευμένη και δημιουργική. Αν είστε ήδη εκπαιδευτικοί, θα τα εφαρμόσετε αμέσως στη σχολική σας τάξη. Αν είστε φοιτητές, τότε σίγουρα θα εφοδιαστείτε με τα κατάλληλα εφόδια για όταν έρθει η ώρα να παρουσιαστείτε και να διδάξετε σε μια σχολική τάξη. Αν βέβαια είστε απλώς πνεύματα που ενδιαφέρονται για τον κόσμο της γνώσης και της εκπαίδευσης, τότε κρατήστε αυτές τις δεξιότητες, προσαρμόστε τες και εφαρμόστε στην καθημερινή σας ζωή. Και τότε θα δείτε πώς θα αλλάξει ο κόσμος γύρω σας. Το σεμινάριο έχει ως εξής. Θα παρακολουθήσουμε μαζί 8 ενότητες. Κάθε ενότητα στοχεύει στην ανάδειξη μιας διαφορετικής μεθόδου ή μιας διαφορετικής τεχνικής, όπως θέλετε ονομάστε το, διδασκαλίας και μάθησης. Η πρώτη ενότητα είναι σαφώς η εισαγωγική. Μια ευκαιρία για να γνωριστούμε καλύτερα. Η δεύτερη ενότητα έχει να κάνει με το συμπεριφορισμό. Πώς η συμπεριφορά και το περιβάλλον επηρεάζουν τη μάθηση.
Η τρίτη έχει να κάνει με την γνωστική μάθηση. Τι σχέση έχει το μυαλό και η μνήμη με τη μάθηση και τη διδασκαλία. Τέταρτη είναι η ενσώματη μάθηση, μια εξαιρετικά καινοτόμα διδασκαλία, την οποία βέβαια δεν την προτιμούν πολλοί εκπαιδευτικοί και κακώς δεν την προτιμούν, γιατί δημιουργεί μικρά θαύματα μέσα στην τάξη. Δεν την προτιμούν ίσως γιατί δεν τη γνωρίζουν. Επομένως, ας βοηθήσουμε και τους εαυτούς μας και όλους τους άλλους εκπαιδευτικούς να γνωρίσουν την ενσώματη μάθηση και να την εφαρμόσουν στην εκπαιδευτική τους διαδικασία. Πέμπτη είναι η θεωρία των πολλαπλών τύπων νοημοσύνης. Θα δούμε ότι ο εγκέφαλος των παιδιών μας δεν είναι ενιαίος. Θα δούμε ότι έχει πολλά επίπεδα και θα γνωρίσουμε πώς μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε όλα. Η έκτη είναι η κοινωνικο-συναισθηματική θεωρία. Πώς συμβάλλει ο κοινωνικός περίγυρος και ο συναισθηματικός κόσμος στη μάθηση και τη διδασκαλία. Κάτι ανάλογο συμβαίνει και με την 7η ενότητα, που έχουμε τη μάθηση μέσω των συνομιλίκων. Είπαμε ότι δεν είμαστε εμείς η μοναδική πηγή γνώσης, υπάρχουν πολλές. Μία από αυτές, όσο περίεργο και αν μας ακούγεται, είναι οι συνομήλικοι των μαθητών μας. Και τέλος, μια άκρος δημιουργικότατη και καινοτόμα θεωρία, οι δεξιότητες και η δημιουργικότητα, που έχει αρχίσει να κερδίζει έδαφος στα σημερινά σχολεία. Σαφώς στο τέλος κάθε μαθήματος, κάθε ενότητας, μπορείτε να δείτε τη σχετική βιβλιογραφία, να την αναζητήσετε, να την εξερευνήσετε. Και για να προλάβω μερικές ερωτήσεις για το πώς θα ελέγξετε τις γνώσεις και τις δεξιότητες που θα έχετε κατακτήσει μετά το πέρας του σεμιναρίου μας, η απάντηση είναι απλή. Απλώς εφαρμόστε όσα μάθατε. Και τότε θα δείτε πόσο διαφορετικά μπορούν να γίνουν τα πράγματα και εντός αλλά και εκτός της σχολικής τάξης. Θέλω να σας καλωσορίσω λοιπόν σε αυτό το πολύ όμορφο ταξίδι, σε αυτό τον εξαιρετικά ιδιαίτερο κόσμο της γνώσης, των δεξιοτήτων, της διδασκαλίας και της μάθησης. Θέλω να σας ευχηθώ καλό ταξίδι και να ευχαριστήσω όλους εσάς και το Career and Studies που μου δίνει την ευκαιρία να έρθω σε επαφή μαζί σας, να σας γνωρίσω, να με γνωρίσετε και να ταξιδέψουμε μαζί σε αυτόν τον πολύ όμορφο κόσμο. Καλή σας συνέχεια!